Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Πάμε να δούμε μαζί τις σημαντικότερες ειδήσεις της ημέρας σε τίτλους. Κατά μέτωπο επίθεση στον Aidex απολύουν Αθήνα και Λευκοσία λίγο πριν την άφηξη του Νορβηγού στην Κύπρο. Οι εμπλεκόμενες πλευρές φταίνε που δεν καταλήξαμε, επιμένει ο αξιωματούχος του ΟΗΕ. Αύριο συναντήσεις με πρόεδρο Αναστασιάδη και Ακίντζη. Πιάνουν δουλειά την Τρίτη Ακέλ και Μαλάς. Ξεχνάμε ότι προηγήθηκε και προχωράμε για τη μεγάλη αλλαγή, δηλώνει στον Αλφα ο άντρος Κυπριανού. Κανονικά προχωρούν οι ενεργειακοί σχεδιασμοί, διαβεβαιώνει ο Γιώργος Λακοτρίπης. Εγκατέλειψε την Κυπριακή ΑΟΣ το ερευνητικό πλοίο που δούλεψε για λογαριασμό της Κυπριακής Δημοκρατίας. Νύχτα μετασεισμών στην ΚΟ. Ξαγρύπησαν και πάλι στην Ήπεθρο ντόπιοι και τουρίστες. Συνεχίζει το πογκρόμ διώξεων Ερντογάν. Συλλαμβάνει όσους φοράνε φανελάκια με την επιγραφή ήρωας, γιατί θεωρεί πως στηρίζουν τον Γκούλεν. Πολεμικό είναι το κλίμα εν αναμονή των συναντήσεων αύριο του Espen Barthaide στη Λευκοσία. Ο Νορβηγός αξιωματούχος επανήλθε με νέες δηλώσεις για τα αίτια που οδήγησαν τη διαδικασία σε αδιέξοδο, αποδίδοντας το ναυάγιο στην έλλειψη προετοιμασίας από τις πλευρές. Με πολύ σκληρή γλώσσα μίλησε κατά του Νορβηγού και ο Νίκος Κοτζιάς. Ο πρόεδρος Αναστασιάδης θα ζητήσει αύριο εξηγήσεις, ενώ μιλώντας τον Αλφα, ο κυβερνητικός εκπρόσωπος τον καλεί να κάνει τη δική του αυτοκριτική. Νύπτει τα σχήρα του Espen Barthaide και εξακολουθεί να κατηγορεί όλους τους υπόλοιπους για το ναυάγιο στο Κραν Μοντάνα. Το πρόβλημα ήταν πως οι πλευρές γενικότερα δεν ήταν προετοιμασμένες. Αν και τα μέρη στη διάσκεψη ήξεραν ξεκάθαρα ποιο ήθελαν να είναι το αποτέλεσμα, δεν μου έκανε θετικότερη εντύπωση το επίπεδο της στρατηγικής προσέγγισης τους για το πώς φτάνουμε σε αυτά τα αποτελέσματα. Σε συνέντευξή του στον πολίτη της Κυριακής, ο Νορβηγός διπλωμάτης επιβεβαιώνει εμέσως πλην σαφώς την ύπαρξη πρότασης από πλευρά Τσαβούσογλου, η οποία θα ικανοποιούσε την ελληνοκυπριακή πλευρά, εν τούτης αμφισβητεί τα περί υπαναχώρησης στη διάρκεια του δείπνου. Επικαλούμενος τον εμπιστευτικό χαρακτήρα της συνάντησης, αρνήθηκε να προβεί σε διευκρινήσεις. Εν ώψη της αυριανής έναρξης της διαδικασίας καταγραφής της έκθεσης Γκουτέρες, ο Έιντε δηλώνει άγνοια ως προς το εάν και οι δύο πλευρές εξακολουθούν να επιδιώκουν λύση εντός των παραμέτρων του ΟΗΕ. Αναμένω να αποφασίσουν αν θεωρούν πως υπάρχει ακόμα ελπίδα για διευθέτηση στο πλαίσιο της διζωνικής δικοινωνητικής ομοσπονδίας και όσων αναφέρονται στο κοινό ανακοινωθέν της 11ης Φεβρουαρίου 2014. Γιατί αν μια πλευρά θέλει αυτές τις παραμέτρους και η άλλη θέλει διαφορετικές παραμέτρους λύσης, είναι δύσκολο να υπάρξει διαδικασία. Βρισκόμαστε σε κατάσταση αναμονής. Ο ειδικός σύμβουλος θα δει πρώτα τον πρόεδρο Αναστασιάδη στις 10.30 αύριο το πρωί και στις 2.30 μετά το μεσημέρι θα έχει συνάντηση με τον Μουσταφά Ακίντζη. Εξηγήσεις για τις δημόσιες δηλώσεις Έιντε ετοιμάζεται να ζητήσει κατά την αυριανή του συνάντηση ο πρόεδρος Αναστασιάδης με την ελληνοκυπριακή πλευρά να ανησυχεί για το ενδεχόμενο να ισχύσουν τα δύο μέτρα και δύο σταθμά στο προσχέδιο της έκθεσης που θα ετοιμάσει ο ειδικός σύμβουλος. Αν η καταγραφή θα είναι όπως τις δημόσιες αναφορές του, σίγουρα αυτή δεν ανταποκρίνει στην πραγματικότητα και θα είναι ξεκάθαρο το μήνυμα από πλευρά του πρόεδρου της Δημοκρατίας. Ξέρετε, οι αναφορές του κ. Έιντε επιβεβαιώνουν απόλυτα αυτό που και ο πρόεδρος ανέφερε. Ότι σε πολλές των περιπτώσεων ο κ. Έιντε πίστευε ότι συμβαίνει αυτό που ενδεχομένως ήθελε να συμβεί και αντιλαμβάνεστε ότι αυτό είναι μια πολύ αρνητική και κακή προσέγγιση όταν είσαι σε μια διαπραγμάτευση, αν πραγματικά επιθυμείς να βοηθήσεις αυτή τη συζήτηση. Δεν σηκώνει καμιά αμφισβήτηση ότι ο πρόεδρος Αναστασιάδης έπραξε τα δέοντα και εξάντλησε κάθε περιθώριο για να καταλήξουμε σε συμφωνία, δηλώνει στον Αλφα ο κυβερνητικός εκπρόσωπος. Πριν ο κύριος Έιντε προβαίνει σε παρουσιάσεις δικών του εντελώς προσωπικών εκτιμήσεων και της δικής του προσωπικής ανάγνωσης του τι έγινε στο Κραν Μοντάνα, καλό θα ήταν ο κύριος Έιντε να κάνει τη δική του αυτοκριτική, αξιολογώντας την αποτελεσματικότητα του μέχρι σήμερα ρόλου του και το κατά πόσο οι μέχρι σήμερα εκτιμήσεις του αποδείχθηκαν ορθές. Διευκρινήσεις ζήτηκε το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών, το οποίο μέσω γραπτής δήλωσης διερωτάται αν ο κύριος Έιντε βρισκόταν σε άλλη διάσκεψη ή ήθελε να ακούσει διαφορετικά πράγματα. Απορούμε γιατί ο κύριος Έιντε δίνει συνεντεύξεις μόνο σε ελληνόφωνα έντυπα. Περιμένουμε δε πότε θα μιλήσει και σε εφημερίδες της Τουρκίας και θα εξηγήσει τις ευθύνες της τελευταίας για την κατάρρευση των συνομιλιών. Από ό,τι φαίνεται, ο ειδικός σύμβουλος προβαίνει σε δηλώσεις ως κάποιος που έχει πρόθεση να παραιτηθεί από μεσολαβητής του ΟΗΕ, εν ώψη της ως φαίνεται πιο ικανοποιητικής θέσης του εκπροσώπου της τουρκικής κυβέρνησης, προστίθερε στην ανακοίνωση. Σκληρές τοποθετήσεις έγιναν και από τον ίδιο τον Νίκο Κοντζιά σε συνέντευξη που παραχώρησε στις εφημερίδες Νέα Σελίδα και Φιλελεύθερος. Το γνώριζε ότι έλεγε ψέματα, αλλά δεν τον πείραζε ότι πιανόταν στα πράσα.
την άμεση απομάκρυνση ΕΝΤΕ θέλει και ο προκαθήμενος της Εκκλησίας της Κύπρου, δηλώνοντας ότι πρέπει να υπάρξει επαναπροσδιορισμός των δεδομένων των διαπραγματεύσεων. Πρέπει να αρχίσουν υπό άλλη μορφή. Δεν υπάρχει διζωνική, δικοινωτική ομοσπονδία, αν γίνει που έτσι που πάμε θα κάνουμε συνομοσπονδία, θα έχουμε δύο κράτη και θα καταρρεύσει. Κάλεσε την Τουρκία, εάν όντως επιθυμεί την επίτευξη ενός σωστού κατά την εκφρασή του κράτους, να εργαστεί για αυτό, γιατί σε αντίθετη περίπτωση θα υπάρξει ένα κατασκεύασμα που δεν θα λειτουργήσει και θα βρεθούμε ενώπιον χάους. Ένα 24ωρο μετά το πράσινο της Κεντρικής Επιτροπής του ΑΚΕΛ για διαβουλεύσεις με τον Σταύρο Μαλά, ο Άντρος Κυπριανού αναλύει στον Α το σκεπτικό της απόφασης. Θα δούμε γιατί πιστεύει ότι ο Μαλάς μπορεί να είναι πιο αποτελεσματικός από το 2013 και τι δηλώνει για το χαμένο έδαφος που άφησε πίσω της ιστορία με τον Μάικ Σπάνο. Πάμε για τη μεγάλη αλλαγή, διαμηνύει ο Άντρος Κυπριανού εξηγώντας τον Α το σκεπτικό της απόφασης της Κεντρικής Επιτροπής του ΑΚΕΛ για την υποψηφιότητα Μαλά. Να βρούμε έναν άνθρωπο ο οποίος να έχει αυτόσιμες θέσεις μαζί μας στον Κυπριακό σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό. Να είναι άνθρωπος ο οποίος να μπορεί να χειριστεί τα ζητήματα τα κοινωνικο-οικονομικά με μια μεγαλύτερη κοινωνική ευαισθησία και μια πιο φιλολαϊκή κοινωνικο-οικονομική πολιτική. Να είναι έτοιμος να προχωρήσει σε προοδευτική μεταρρύθμιση της κοινωνίας και ταυτόχρονα να είναι έτοιμος να συγκρουστεί με τα φαινόμενα διαπλοκής και διαφθοράς. Υπόψη λήφθηκε για το κριτήριο της εκλεξιμότητας. Ο Άντρος Κυπριανού κλήθηκε να απαντήσει στο εάν η απόφαση των αρμοδίων συλλογικών οργάνων του κόμματος είναι ικανή για να καλύψει το χαμένο έδαφος που άφησε πίσω της η υπόθεση με τον Μάικ Σπανό. Η άποψή μου είναι ότι με την εξαγγελία της υποψηφιότητας του Σταύρου Μαλά, αν και εφόσον εγκριθεί από τις κομματικές οργανώσεις βάσης, το ότι έχει προηγηθεί θα ξεχαστεί. Σε κάθε περίπτωση, η ηγεσία του ΑΚΕΛ εκτιμά ότι η υποψηφιότητα Μαλά έχει όλα τα φόντα για καλύτερο αποτέλεσμα ακόμη και από τις προεδρικές του 2013. Την περασμένη φορά ο Σταύρος Μαλάς ήταν υπουργός μέχρι τον Οκτώβρη. Αυτή τη φορά, αν και εφόσον όλα εξελιχθούν σωστά, θεωρώ ότι θα ξεκινήσει την προεκλογική του προσπάθεια νωρίτερα, πολύ πιο εμπειρός από ό,τι στην προηγούμενη εκλογική αναμέτρηση, έχοντας την εμπειρία της προηγούμενης αναμέτρησης, και θεωρώ ότι θα είναι ως εκ τούτου και πολύ πιο αποτελεσματικός. Άντρος Κυπριανού και Σταύρος Μαλάς εγκαινιάζουν την Τρίτη μια σειρά από συναντήσεις με σκοπό την κατάληξη σε συμφωνία επί ενός κοινού πλαισίου. Θα ξεκινήσουμε την ερχόμενη εβδομάδα συζήτηση με τον Σταύρο Μαλά. Την ίδια στιγμή αντιλαμβάνουμε ότι ο ίδιος θα ξεκινήσει επαφές με διάφορους ανθρώπους για να διαμορφώσει το επιτελείο του και εμείς θα δούμε τα χρονοδιαγράμματα στη βάση των οποίων θα κινηθούμε προς τις κομματικές οργανώσεις βάσης. Κάτι που δεν αναμένεται να γίνει πριν από το Σεπτέμβριο. Αδιάλειπτα συνεχίζεται η υλοποίηση των ενεργειακών σχεδιασμών, διαμηνεί η κυβέρνηση στη σκιά των τουρκικών προκλήσεων στην ΑΟΣ. Για ατυχήματα και όχι για θερμοεπεισόδιο, ανησυχεί την ίδια ώρα ο Νίκος Κοτζιάς. Παρά τις θορυβώδεις αντιδράσεις της Άγκυρας, η Κυπριακή Δημοκρατία δεν πρόκειται να εγκαταλείψει την υλοποίηση των ενεργειακών της σχεδιασμών, διαμηνεί η κυβέρνηση. Καταρχάς, δεν θέλουμε να στρατικοποιήσουμε τις ενεργειακούς μας σχεδιασμούς. Έτσι, η καλύτερη απάντηση που μπορούμε να δώσουμε στην προκλητικότητα της Τουρκίας είναι ακριβώς συνεχίζοντας αδιάλειπτα να ολοκληρώνουμε τον ενεργειακό μας σχεδιασμό, περιλαμβανομένης βεβαίως αυτής της γεώτρησης, η οποία θα είναι πολύ σημαντική για τη συνέχεια. Υπό το άγρυπνο βλέμμα των Τούρκων και με τον Μπαρπαρός να εξακολουθεί να πλέει μεταξύ των τεμαχίων 1 και 6, σε πλήρη εξέλιξη βρίσκεται η γεώτρηση των ΕΝΗ και ΤΟΤΑΛ στο κοίτασμα Ονησίφορος. Μπορεί να υπάρχουν προκλήσεις στο Αιγαίο και στην ΑΟΣ της Κυπριακής Δημοκρατίας, αλλά δεν είχαν σχεδιασμένη θερμή εξέλιξη. Εκείνο που με ανησυχεί είναι ότι οι προκλήσεις της Τουρκίας, μια δύναμη αναθεωρητική και νευρική, μπορούν εύκολα να οδηγήσουν σε λάθη και ατυχήματα. Σε ό,τι αφορά στην πρώτη φάση εργασιών καταγραφής σεισμογραφικών δεδομένων από το Ramfor Hyperion, έχει ολοκληρωθεί και το υπερσύγχρονο σεισμογραφικό αναχώρησε πρόωρα από την Κυπριακή ΑΟΣ. Εντός των επόμενων μηνών προγραμματίζεται μια ακόμη γεωτρήση της ΕΝΗ, αλλά και η πρώτη γεωτρήση των ExxonMobil και Qatar στο πολλά υποσχόμενο τεμάχιο 10. Και αυτές θα είναι μόνο η αρχή από μια σειρά 12 συνολικά γεωτρήσεων στα τεμάχια του τρίτου γύρου. Τον πανικό έσπηραν χθες τη νύχτα στην Κώδιο ισχυροί μετασεισμοί, οι οποίοι έβγαλαν και πάλι στους δρόμους κατοίκους και τουρίστες. Την ίδια ώρα, νέα βίντεο καταγράφουν τη σφοδρότητα με την οποία έπληξε ο εγκέλαδος στο νησί. Η στιγμή που χτυπά ο εγκέλαδος.
Σωλήνες πάνε και πέφτουν νερά από τους ορόφους. Οι ένικοι πετάγονται έξω από το ξενοδοχείο. Ένας κάτοικος, παγωμένος από το φόβο του, μένει ακίνητος στα σκαλοπάτια του δωματίου. Κάνει το σταυρό του. Τα νερά της πισίνας γεμίζουν το χώρο. Τα 6,6 ρίχτερ ρίχνουν στο έδαφος όλες τις μηχανές που βρίσκονται στο διπλανό πάρκινγκ. Τα αυτοκίνητα που είναι παρκαρισμένα στο λιμάνι συγκρούονται. Ο σεισμός χτυπά το νησί. Η θάλασσα βγαίνει στη στεριά. Η θάλασσα έχει βγει μέχρι εδώ πέρα έξω το νερό. Παναγία μου, το πιστεύω. Τα νέα ντοκουμέντα από την ώρα του φωνικού σεισμού που παρουσιάζει ο Α δείχνουν τη δύναμη του Εγκέλαδου. Βρίσκεται εκεί όταν ο μεγαλύτερος μετασεισμός των τελευταίων ωρών σημειώνεται κοντά στην πόλη. Η ώρα είναι 8 και 10, έχει κάνει ένα πολύ ισχυρό μετασεισμό. Βλέπετε ένα τμήμα εδώ του κάστρου, του παραλιακού κάστρου, έχει πέσει. Υπάρχει ένας πανικός, έφυγε ο κόσμος, απομακρύνθηκε. Βλέπετε τις πέτρες εκεί στο σημείο που περνάει αυτοκίνητο. Τουρίστες τρέχουν φοβισμένοι. Κάποιοι οδηγοί μέσα στον πανικό τους περνούν από το σημείο όπου μέρος του τείχους έχει υποχωρήσει. Σύμφωνα με το Γεωδυναμικό Ινστιτούτο, ο σεισμός είναι 4,6 ρίχτερ. Έχει 10 χιλιόμετρα εστιακό βάθος και επίκεντρο τη θαλάσσια περιοχή 17 χιλιόμετρα μακριά από την πόλη της Κο. Η δόνηση αυτή έγινε έντονα συζήτηση στο κεντρικό κομμάτι της πόλης, όπου και ήμασταν και εμείς. 20 μετασεισμοί έχουν χτυπήσει το νησί τις τελευταίες 24 ώρες. Αναμένονται δεκάδες ακόμη, λένε οι σεισμολόγοι που κρίνουν ικανοποιητική τη σεισμική ακολουθία. Στο λιμάνι, δίτες ερευνούν από χθες ολόκληρη την προβλήτα. Προσπαθούν να εντοπίσουν τα σημεία που έχουν υποστεί μεγαλύτερες ζημιές από το σεισμό. Να κάνουμε κάποια στη ράμπα επιστικές. Ναι, στη ράμπα. Μία τρία νούμερα. Τα στοιχεία που συγκεντρώνουν οι δίτες αργά το βράδυ είναι ενθαρρυντικά. Το λιμάνι έχει αντέξει τα χτυπήματα του σεισμού. Έχει υποστεί ουσιαστικά μικρές ζημιές παρά το μεγάλο επιφανειακό ρήγμα. Οι αρχές ξεκινούν ένα μαραθώνιο προκειμένου να ρίξουν μια τσιμεντένια πλατφόρμα και μέσα σε λίγες μέρες να δέσουν ξανά τα πλοία στο κεντρικό λιμάνι της Κο. Μάχη στην εντατική του Πανεπιστημιακού Νοσοκομείου Κρήτης δίνουν οι δύο νεαροί τουρίστες, οι οποίοι τραυματίστηκαν σοβαρά όταν κατέρευσε το μπαρ που διασκέδαζαν στην Κο. Σήμερα οι γονείς και ο αδελφός του 37χρονου Τούρκου, θύμα του φωνικού σεισμού, μετέφεραν τη σωρό του στην πατρίδα του. Η σωρός του Τούρκου τουρίστα Σινάν Κούρτογλου που έχασε τη ζωή του το βράδυ της Παρασκευής από το φωνικό σεισμό των 6,6 ρίχτερ μεταφέρεται στο μικρό πλοιάριο. Ήρθαν από απέναντι οι γονείς, οι συγγενείς, τους βοηθήσαμε, κάναμε ό,τι πρέπει και οι υπηρεσίες. Τους ευχαριστώ ιδιαίτερα όλους που μας βοηθήσαν σε αυτή τη δύσκολη στιγμή. Οι συγγενείς του, ο αδελφός του, ο πατέρας και η μητέρα του με δάκρυα στα μάτια υποβάλλονται σε αυτή τη σκληρή δοκιμασία να μεταφέρουν τη σωρό του 37χρονου στην ιδιαίτερη πατρίδα του. Δίπλα τους από την πρώτη στιγμή βρέθηκαν οι αρχές του νησιού αλλά και ο θρησκευτικός ηγέτης των μουσουλμάνων της ΚΟ. Το δεύτερο θύμα είναι από τη Σουηδία, 27 ετών και το όνομά του είναι Σίμον Ανδρέας Νίλσον. Τα θύματα του σεισμού βρίσκονταν στο νησί για διακοπές και την ώρα που χτύπησε ο εγκέλαδος διασκέδαζαν στο μπαρ. Ο 26χρονος Αλβανός σερβιτόρος, ο οποίος τραυματίστηκε σοβαρά στη λεκάνη όταν η τυχοποιία του μπάρου που εργαζόταν κατέρευσε, μέσα από το θριάσιο νοσοκομείο μιλά στον Α και ευχαριστεί τους γιατρούς σε ΚΟ και Αθήνα για τις υπεράνθρωπες προσπάθειες που κατέβαλαν. Ένα μεγάλο ευχαριστώ θέλω από τους γιατρούς, τίποτα παραπάνω. Τώρα για τα άλλα θα τα πούμε αργότερα. Πώς είσαστε εσείς τώρα? Καλά, είμαι εδώ, ψωθώ, καλά. Στους γιατρούς στην ΚΟ λέτε, στους γιατρούς εδώ? Και στην ΚΟ και εδώ. Γιατί και στην ΚΟ ήταν πολύ άμεση βοήθεια τους, παρόλο τις αυτές τις συνθήκες που είχαμε εκεί πέρα. Εν ώρα σεισμού όμως βοήθησαν πάρα πολύ όλους μας. Τέσσερις είναι οι τραυματίες που εξακολουθούν και νοσηλεύονται στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο της Κρήτης. Δύο από αυτούς στη μονάδα εντατικής θεραπείας, καθώς η κατάστασή τους είναι κρίσιμη. Ο ένας, 21 ετών Σουηδός, υποβλήθηκε σε ορθοπαιδικό χειρουργείο και νοσηλεύεται σε καταστολή διασωληνωμένος με πολλαπλά κατάγματα και παραχνώδη αιμορραγία. Ο δεύτερος Νορβηγός μετά το χειρουργείο νοσηλεύεται και αυτός σε καταστολή διασωληνωμένος. Τώρα στην ΚΟ συνεχίζονται οι έλεγχοι των τεχνικών κλιμακίων. Μέχρι τώρα από τους ελέγχους μια πολυκατοικία έχει κριθεί κατεδαφιστέα και δύο ξενοδοχεία κατάλληλα, καθώς χρειάζονται σημαντικές επισκευές.
κοίταξε, έρχεται ο φόβος ακόμη. Αλλά δόξα τω Θεώ, είμαστε καλά. Μιλάει για το σεισμό και τα μάτια του βουρκώνουν. Ακόμη φοβάται. Στο κεφάλι του ανοιχτή η πληγή από τις πέτρες που έπεσαν από το ταβάνι του σπιτιού του. Τρομαχτήκαν πολύ. Πρώτον ο σεισμός και μετά που δεν μπορούσαμε να βγούμε το δωμάτιο και από το σπίτι. Τα Ρίχτερ προκάλεσαν ανεπανόρθωτες ζημιές στο σπίτι του. Το οίκημα είναι ακατάλληλο, μας λέει. Έβαλε πρόχειρα εμπόδια και κόκκινες σακούλες για να μην περνάει κανείς από κάτω και χτυπήσει. Περιμένει τους μηχανικούς. Μέσα σε λιγότερα από 20 δευτερόλεπτα έμεινε στο δρόμο χωρίς σπίτι. Αυτό πρώτα ήταν εδώ, τώρα άνοιξε πιο πολύ. Όσο πάει, δεν είναι και είναι επικίνδυνο. Εγώ να σας πω, εδώ που στέκομαι τώρα, φοβάμαι. Αν δεν ήταν τα ξύλα αυτά εδώ που δείχνω, τα ξύλα αυτά εδώ, αν δεν ήταν, από πάνω έχει ένα κυβικό πέτρες. Από πάνω. Εγώ κοιμάμαι εδώ, από κάτω. Κατευθείαν θα ήταν στη μούρη μου. Μπαμ, στο κεφάλι μου. Θα είχα μείνει, μπαμ. Είχε Άγιο, μας λέει, και μας δείχνει τις εικόνες από το σπίτι του που άνοιξε σε κομμάτια. Σε αυτό το σημείο κοιμόταν ο γιος του. Ήρθαν οι πέτρες όλες επάνω του. Τις βλέπετε, έχουν παραμείνει πάνω στο στρώμα. Από τις τεράστιες χαραμάδες βλέπεις από μέσα τον ήλιο. Σύμφωνα με τα τελευταία στοιχεία, μέχρι στιγμής έχουν γίνει πάνω από 350 αιτήσεις από ιδιοκτήτες που ζητούν να ελεγχθούν οι περιουσίες τους. Έγιναν 48 έλεγχοι σε σπίτια που παρουσιάζουν μόνο μικρές ζημιές. 2 ξενοδοχεία είναι κλειστά. Από τις 52.000 κλίνες που διαθέτει το νησί, ζημιές έχουν υποστεί οι 250. Η οικοδομή του 88 θα κατεδαφιστεί. Δείτε, κυρίες και κύριοι, σε λίγο. Πρώτη στο χάσμα συντάξεων ανάμεσα σε άνδρες και γυναίκες η Κύπρος. Τι καταγράφουν τα στοιχεία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σκληραίνει η κόντρα Βερολίνου Άγκυρας με τον Ερντογάν να διαμηνύει ότι κανείς δεν πρέπει να ανακατεύεται στα εσωτερικά της χώρας του. Είχε προηγηθεί η σκληρή δήλωση του Γερμανού Προέδρου πως η Γερμανία δεν μπορεί να ανεχθεί άλλο αυτά που συμβαίνουν στην Τουρκία. Δεν ανεχόμαστε αυτά που συμβαίνουν στη Τουρκία. Είναι το νέο σκληρό μήνυμα του Βερολίνου προς την Άγκυρα, το οποίο προκαλεί την έντονη αντίδραση του Ερντογάν. Ο πρόεδρος Ερντογάν προσπαθεί να κόψει και να ράψει τη χώρα στα μέτρα του. Οι εναπομείναντες που ασκούν κριτική ή κάνουν αντιπολίτευση φυλακίζονται ή φημώνονται. Η κριτική η οποία ασκείται από τη γερμανική κυβέρνηση είναι ορθή, διότι δεν μπορούμε να ανεχθούμε αυτά που συμβαίνουν στην Τουρκία. Gerek güvenlik, gerek yargı süreci içerisindeki atılmış adımları atmaya da kimsenin yetkisi yoktur. Σκληρή γλώσσα και από τον επικεφαλής της γερμανικής καγκελαρίας. Η Γερμανία είναι κράτος δικαίου. Η Γερμανία δεν είναι σε καμία περίπτωση εκβιάσιμη. Σύμφωνα με δημοσκόπηση της Bild, σχεδόν οι μισοί Γερμανοί δεν θέλουν να κάνουν διακοπές στην Τουρκία την ώρα που ο Ερντογάν υποστηρίζει. Türkiye'de bulunan Alman şirketlerinin hiçbirine karşı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ne soruşturması ne kovuşturması böyle bir şey de yoktur. Στο πλευρό της Γερμανίας και ο Αυστριακός Υπουργός Εξωτερικών. Θα συνεχίσω να υποστηρίζω τη διακοπή των ενταξιακών διαπραγματεύσεων της Τουρκίας. Η Ευρωπαϊκή Ένωση θα πρέπει επιτέλους να λάβει τώρα ξεκάθαρα θέση απέναντί της και να επιδιώξει αντί της ενταξής μια συντεταγμένη συνεργασία μαζί της ως γείτονα. Κληρικός, ο παδός του Ερντογάν προτρέπει τους πιστούς να δολοφονήσουν τον Γκιουλέν. Η αστυνομία συλλαμβάνει ως γκιουλενιστές όσους φορούν μπλουζάκια με τη λέξη «ήρωας» στα αγγλικά, επειδή ένας από τους συλληφθέντες για το αποτυχημένο πραξικόπημα παρουσιάστηκε στο δικαστήριο φορώντας ένα τέτοιο μπλουζάκι. Ο Ερντογάν ξεκινά περιοδεία στον Περσικό κόλπο με στόχο να τερματιστούν οι κυρώσεις εναντίον του Κατάρ. Η Τουρκία διατηρεί στρατιωτική βάση στο Εμιράτο. Δεν είναι προς το συμφέρον κανενός να παραταθεί περαιτέρω αυτή η κρίση. Ο μουσουλμανικός κόσμος χρειάζεται συνεργασία και αλληλεγγύη, όχι άλλη διχόνοια. Οι Ηνωμένες Πολιτείες ανησυχούν για τα σχέδια της Τουρκίας να αγοράσει S-400 από τη Ρωσία, διαψεύδοντας ωστόσο δημοσίευμα το οποίο υποστηρίζει ότι έχει γίνει ήδη η αγορά του ρωσικού αντιπυραυλικού συστήματος από την Άγκυρα. Μπροστά στα μάτια δεκάδων λουωμένων που έτρεξαν να βοηθήσουν αλλά δεν τα κατάφεραν, εκτυλίχθηκε μια τραγωδία στην παραλία Λίμνη στην πόλη Χρυσοχούς με θύμα τον 77χρονο Παναγιώτη Δεμέτη.
τραγική κατάληξη είχε το παγκευματινό μπάνιο του 77χρονου Παναγιώτη Δεμέτη στη θαλάσσια περιοχή της πόλης Χρυσοχούς. Ο 77χρονος μετέβη στην περιοχή της λίμνης μαζί με τη γυναίκα του και άλλα συγκινικά του πρόσωπα. Μετά από λίγο έγινε αντιληπτό από τους οικείους του ότι είχε χάσει τις αισθήσεις του. Τον άτυχο Δεμέτη μετέφερα στην ακτή Λουόμενη, όπου έγιναν προσπάθειες για να επαναφέρει τις αισθήσεις του, αλλά ήταν ήδη πολύ αργά. Στη συνέχεια, μεταφέρθηκε εσπευμένα στο νοσοκομείο της πόλης Χρυσοχούς, όπου και διαπιστώθηκε ο θάνατός του. Σύμφωνα με την ιατροδικαστή Ελένη Αντωνίου, που διενήργησε νεκροψία επί της ορού του άτυχου Παναγιώτη Δεμέτη, ο θάνατός του προήλθε από ασφυξία διαπνιγμού, χωρίς να διαφαίνονται οποιαδήποτε παθολογικά αίτια κατά την νεκροδομή. Σχεδόν διπλάσια είναι η διαφορά μεταξύ των συντάξεων που λαμβάνουν οι άνδρες εναντί των γυναικών στην Κύπρο. Μάλιστα, η Κύπρος κατακτά την πρώτη θέση με βάση έρευνα που έκανε το Τμήμα Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Μια αρνητική πρωτιά κατακτά για ακόμα μία φορά η Κύπρος. Αυτή τη φορά ως η χώρα με το μεγαλύτερο χάσμα στις συντάξεις μεταξύ ανδρών και γυναικών στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Το χάσμα φτάνει στο ποσοστό του 48,8%. Αν δηλαδή ένας άντρας παίρνει κατά μέσο όρο σύνταξη 1.000 ευρώ, υπό τις ίδιες συνθήκες μία γυναίκα παίρνει περίπου 500 ευρώ. Σύμφωνα με στοιχεία του Τμήματος Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων και Συνταγματικών Υποθέσεων του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, το συνταξιοδοτικό χάσμα μεταξύ των δύο φύλων είναι διπλάσιο από το μισθολογικό χάσμα. Τη δεύτερη θέση μετά την Κύπρο καταλαμβάνει η Γερμανία με ποσοστό διαφοράς της τάξης του 46,5%. Ακολουθεί η Ολλανδία με ποσοστό 46% και πιο κάτω το Λουξεμβούργο με το χάσμα να φτάνει το 40%. Η Ελλάδα κατατάσσεται στη 16η θέση με ένα ποσοστό 26,6%. Μία σειρά από μέτρα για την μετώπιση των διακρίσεων μεταξύ των δύο φύλων που εγκρίθηκαν τον περασμένο Ιούνιο από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, στάθηκε η αφορμή να επανέλθει στο επίκεντρο των συζητήσεων το χάσμα μεταξύ των δύο φύλων. Την πρωτιά της Κύπρου σε σχέση με τις συντάξεις σχολιάζει ο αναπληρωτής πρόεδρος της Επιτροπής Οικονομικών. Σε δύο κύριους λόγους οφείλεται το χάσμα. Στην Κύπρο ο γυναικείος πληθυσμός τα τελευταία χρόνια, τις τελευταίες δεκαετίες έχει ξεκινήσει να δουλεύει περίπου όπως δουλεύει και ο άντρας. Τα προηγούμενα χρόνια οι γυναίκες εργάζονταν στο σπίτι ή είχαν τα παιδιά στο σπίτι, δεν εργάζονταν τόσο πολλά χρόνια. Γι' αυτό υπάρχει, πιστεύω, αυτή η μεγάλη διαφορά. Και ο δεύτερος λόγος είναι ότι οι μισθοί των γυναικών στην Κύπρο ήταν όντως χαμηλότεροι από ό,τι είναι των ανδρών. Τα επόμενα πάντως χρόνια εκτιμάται ότι το χάσμα αυτό θα μειωθεί, αφού οι περισσότερες γυναίκες πλέον εργάζονται και οι μισθοί που λαμβάνουν είναι περίπου στα ίδια επίπεδα με των ανδρών. Οι διαρρήκτες δεν έχουν αργίες και δεν πηγαίνουν διακοπές. Οι ληστείες αυξάνονται κατά τη διάρκεια των καλοκαιρινών διακοπών, ειδικά όταν δημοσιεύουμε στο διαδίκτυο ότι αποσιάζουμε. Πάμε να δούμε τι συμβουλές δίνει η αστυνομία. Ελάτε να με κλέψετε, θα λείπω από το σπίτι. Αυτό το μήνυμα στέλνετε χωρίς τη θέλησή σας, με το να μοιράζεστε στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης τις διακοπές σας. Αναφορές στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης με λεπτομέρειες που αναχωρούμε και πότε επιστρέφουμε, το έχουμε τονίσει επανειλημμένο ότι θα πρέπει να αποφεύγετε. Επίσης, δεν χρειάζεται να αναρτώνται φωτογραφίες με διαρρύθμιση του σπιτιού μας. Τα διαφημιστικά θα πρέπει να αφαιρούνται και να μην αφήνονται εκεί, έτσι ώστε να αφήνεται η ένδειξη ότι απουσιάζουν οι ένοικοι του σπιτιού. Και αυτό μπορεί να γίνει με την ενημέρωση των γειτόνων. Υπάρχει τρόπος να προστατευτούμε? Στο ερώτημα αυτό η απάντηση είναι ναι. Πάντα να κλειδώνετε τις πόρτες και τα παράθυρά σας. Δεν έχει σημασία πόσο ασφαλής πιστεύετε ότι είναι η γειτονιά σας. Για την καλύτερη ασφαλειά σας, καλό είναι να εγκαταστήσετε κλειδαριές ασφαλείας στις πόρτες και τα παράθυρα. Αφήστε τα φώτα σας αναμένα. Μπορείτε να επενδύσετε και σε φώτα που λειτουργούν με ανιχνευτές κίνησης. Τα σκυλιά δρούν αποτρεπτικά για τους κλέφτες. Γαυγίζουν όταν κάποιος που δεν γνωρίζουν και δεν εμπιστεύονται προσπαθεί να μπει στο χώρο τους. Ο συναγερμός είναι πολύ σημαντικός για την πρόληψη διαρρήξεων. Πολλές φορές η παρουσία ενός συστήματος συναγερμού είναι αρκετή για να κρατηθούν μακριά οι κλέφτες. Διαρρήξεις δεν γίνονται μόνο τη νύχτα. Αν έχετε συναγερμό, ενεργοποιήστε τον και τη μέρα. Αν όλα αυτά δεν πετύχουν, τότε να ελπίζετε πως κάποιος θα δει κάτι προτού οι κλέφτες γίνουν καπνός. Αν οποιοδήποτε πολίτης αντιληφθεί ύποπτη κίνηση προσώπου,
κατά διάρκεια τη μέρα ή τη νύχτα θα πρέπει να ενημερώσει την αστυνομία μπαίνοντα στο τηλέφωνο 1460. Η πρόληψη είναι το καλύτερο όπλο. Λοιπόν, είχαμε πυρκαγιά, κυρίες και κύριοι, σε κατάστημα στην Αγλαντζά πριν από λίγο. Ο Νεκτάριος Μαρκέτος παρακολουθεί το θέμα. Νεκτάριε, σε χαιρετώ. Να σου πω ότι βλέπουμε από τα πλάνα ότι από πάνω ακριβώς υπήρχε και σπίτι. Κινδύνεψε κανένας καταρχήν? Ωραία, θα μάθω να τα πούμε όλα. Καλησπέρα σε όλους. Σε κινητοποίηση τέθηκε η περιοριστική υπηρεσία γύρω στις 5.30 το απόγευμα. Τα κατάστημα στη Λεωφόρο Λάρνακος στην Αγλαντζιά τελήθηκε στις φλόγες. Η φωτιά αντιλήφθηκε ένικος παρακείμενου κατοικίας. Ενώ ο διοκτήτης διπλανού καταστήματος επιχείρησε να περιορίσει την πυρκαγιά μέχρι να φτάσει στο σημείο περιοριστική υπηρεσία. Στην περιοχή έφτασαν δύο περιοριστικά οχήματα, αλλά και δύο περιπολικά και γύρω στις 6 κατάφεραν τα μέλη της προσωπικής υπηρεσίας να θέσουν τη φωτιά υπό έλεγχο. Ωστόσο, οι φλόγες προκάλεσαν εκτεταμένες ζημιές στο εμπόρευμα αλλά και στο εσωτερικό του καταστήματος. Σύμφωνα με προφορίες του ΑΛΦΑ, η περιοριστική υπηρεσία αλλά και η αστυνομία εξετάζουν το δεχόμενο η πυρκαγιά να δέχεται κακόβουλα. Να πούμε ότι όπως βλέπουμε και στα πλάνα μας, από πάνω να υπάρχει διαμέρισμα, όπου στο οποίο υπέστη κάποιες μικρές ζημίες από τους καπνούς, ενώ οι ένικοι του διαμερίσματος εκείνη την ώρα δεν διέταξαν κανένα κίνδυνο, καθώς απουσίασαν ακόμα. Μάλιστα. Ίσως να προκλήθηκε έτσι και λίγη δυσκολία, θα λέγαμε, Νεκτάρια, στις άνδρες της πυροσβεστικής, καθώς από ό,τι βλέπουμε εκεί ο δρόμος είναι εργοτάξιο ουσιαστικά, έτσι δεν είναι? Είναι εργοτάξιο. Υπήρχε όμως δίωδος για να μπορέσουν να μπουν τα δύο πυροσβεστικά οχήματα που έθεσαν σε πλήρη έλεγχο την πυρκαγιά. Μάλιστα. Ευτυχώς. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Νεκτάρια. Βολές κατά πάντων εξαπολύει ο Ντόναλντ Τραμπ με αφορμή δημοσιεύματα στον τύπο, στα οποία εκφράζουν ανησυχίες για τον τρόπο με τον οποίο σκοπεύει να χρησιμοποιήσει την απονομή προεδρικής χάριτος. Την ίδια ώρα, προεκπρόσωπος τύπου του Τραμπ έδωσε τη δική του εκδοχή για την παραίτησή του. Όλα με λιγάλα με τον Τραμπ, λέει στην πρώτη του συνέντευξη μετά την παραίτησή του ο πρώην εκπρόσωπος τύπου του Αμερικανού Προέδρου, που αποθανατίστηκε να κάνει χαλαρός τζόκινγκ με το σκύλο του. He wanted to bring some new folks in to help rev up the communications operation. And after reflection, my decision was to recommend to the president that I give Anthony and Sarah a clean slate to start from, so that they can talk about the president's agenda and help move it forward. Την ίδια ώρα ξεσπά νέος πόλεμος Τραμπ με τα μίντια. Αιτία, ένα δημοσίευμα της προσκύμενης στους δημοκρατικούς εφημερίδας Washington Post, που υποστηρίζει ότι ο Τραμπ μπορεί να εκδώσει συγχωροχάρτια για συμβούλους, μέλη της οικογένειάς του, ακόμη και για τον εαυτό του. Κάτι που προκάλεσε την έντονη αντίδρασή του. Όλοι συμφωνούν ότι ο πρόεδρος έχει το δικαίωμα να απονέμει χάρη. Το μοναδικό έγκλημα μέχρι στιγμής είναι οι διαρροές εναντίον μας. Το Κογκρέσο είναι έτοιμο να επιβάλλει νέες κυρώσεις στη Ρωσία, το Ιράν και τη Βόρεια Κορέα. Ως αντίπεινα, για πρώτη φορά η Κίνα συμμετέχει σε κοινά ναυτικά γυμνάσια με τη Ρωσία στη Βαλτική, στέλνοντας έτσι χειρότατο μήνυμα σε Αμερικανούς και ΝΑΤΟ ότι σε περίπτωση αντιπαράθεσης το Πεκίνο θα σταθεί στρατιωτικά στο πλευρό της Μόσχας. Και από τις ΗΠΑ να έρθουμε εδώ στη γειτονιά μας, καθώς κλιμακώνεται επικίνδυνα η βία στη Μέση Ανατολή μετά τη δολοφονία των τριών Ισραηλινών επίκων από Παλαιστίνιο. Ακολούθησαν διαδηλώσεις και συγκρούσεις με αποτέλεσμα τρεις Παλαιστίνοι να χάσουν τη ζωή τους. Σκηνές χάους έξω το τέμενος του Αλαξά στα Ιεροσόλυμα. Παλαιστίνοι διαδηλωτές δέχονται πλαστικές σφαίρες και νερό υποποίηση από Ισραηλινούς αστυνομικούς. Μάχες σώμα με σώμα μετά την απόφαση του Ισραήλ να απαγορεύσει τους Παλαιστίνιους κάτω των 50 ετών να εισέρχονται στο τζαμί στην πλατεία των Τεμελών, όπου και τοποθέτησαν ανιχνευτές μετάλλων. Η οργή για τον θάνατο τριών Παλαιστινίων κατά τη διάρκεια των διαδηλώσεων όπλησαν το χέρι ενός συμπατριώτη τους. Επιτέθηκε και έσφαξε τρεις Ισραηλινούς επίκους. Με δάκρυα στα μάτια, ο πατέρας του δράστη προσπαθεί να δικαιολογήσει την πράξη του. Ο Παλαιστινίος πρόεδρος Μαχμούντ Αμπάς διακόπτει κάθε επαφή με το Ισραήλ,
ωστόσο ανασταλούν τα νέα μέτρα γύρω από το Τέμενος. Τα επεισόδια εξαπλώνονται και στην Ευρώπη, με τους Παλαιστίνιους του Λονδίνου να εκφράζουν την οργή τους καίγοντας τη σημαία του Ισραήλ. Στο τελικό στάδιο, η προκήρυξη του έργου δρόμου Πάφου Πόλης, δήλωσε σήμερα ο Υπουργός Μεταφορών. Έργα θα γίνουν, όπως ανέφερε, και στο λιμανάκι στο Λατσί, ενώ εντός του 2017 θα ολοκληρωθούν και τα κατασκευαστικά έργα για το Μουσείο της Πάφου. Ένα πάγιο ζήτημα των κατοίκων της Πάφου, η δημιουργία του νέου δρόμου Πάφου Πόλης Χρυσοχούς, φαίνεται πως επιτέλους παίρνει σάρκα και οστά. Έχει συμπεριληφθεί στον προϋπολογισμό για το 2018 και είναι έργο το οποίο θα προκηρυχτεί εντός του 2018. Την ίδια ώρα βελτιώσεις γίνονται και στον υφιστάμενο δρόμο. Με την επανάκαυση της οικονομίας μας και τη σωστή οικονομική πολιτική που ακολουθήσαμε σαν κυβέρνηση τα τελευταία χρόνια, μπορούμε να προχωρούμε σε αυτά τα πολύ σημαντικά έργα τα οποία βελτιώνουν την ποιότητα της ζωής των συμπατριωτών μας. Έργα προγραμματίζονται και στο λιμανάκι στο Λατσί, προκειμένου να ελιμενίζονται περισσότερα σκάφη αναψυχής, ενώ σε εξέλιξη βρίσκονται και οι εργασίες στο παραλιακό δυτικό μέτωπο της Πάφου. Προχωρεί ο κυματοθράφησης του Βένους, έχει ξεκινήσει η κατασκευή του. Επίσης προχωρούν και οι εργασίες για τους διάφορους άλλους κυματοθράφιστες, όπως στη Γεροσκήπου και στο Λατσί, και επίσης η μελέτη που αφορά το υπόλοιπο μέτωπο το παραλιακό της Πάφου. Αναφερόμενος στο Μουσείο της Πάφου, ο Υπουργός Μεταφορών είπε πως τα κατασκευαστικά έργα έχουν ήδη ξεκινήσει και εντός του τρέχοντος έτους θα ολοκληρωθούν. Για άλλη μια χρονιά πραγματοποιήθηκε με επιτυχία το Φεστιβάλ Πατάτας του Αυγόρου. Την παρουσία του στο φεστιβάλ έδωσε και ο Υπουργός Γεωργίας Νίκος Κουγιάλης, ο οποίος εξέφρασε τη στήριξη του Υπουργείου στους πατατοπαραγωγούς, καθώς και για τη συνέχιση του φεστιβάλ. Μικροί και μεγάλοι έδωσαν και φέτος το παρόν τους σε ένα φεστιβάλ στο οποίο πρωταγωνιστής ήταν η κυπριακή πατάτα. Στο 5ο Παγκύπριο Φεστιβάλ Πατάτας του Αυγόρου, οι παρευρισκόμενοι που κατέκλυσαν την πλατεία του χωριού είχαν την ευκαιρία να δοκιμάσουν το τοπικό προϊόν αλλά και να διασκεδάσουν σε ένα παραδοσιακό καλλιτεχνικό πρόγραμμα. Στο Παγκύπριο Φεστιβάλ παρουσιάστηκαν και εναλλακτικές χρήσεις της πατάτας. Με τη βοήθεια των ειδικών παρασκευάστηκαν σαπούνια και κρέμες προσώπου καθώς και γλυκά. Τις εντυπώσεις έκλεψε όμως η μαρμελάδα πατάτας. Το φεστιβάλ φιλοξένησε παράλληλα έκθεση παλαιών και σύγχρονων γεωργικών οχημάτων. Εδώ παράγεται η καλύτερη, θα έλεγα, πατάτα στον κόσμο και η κυβέρνηση του Νίκου Αναστασιάδη στηρίζει και την πατατοκαλλιέργεια και τους παραγωγούς με κάθε τρόπο και κάθε μέσο, και έτσι πρέπει να εκλειφθεί και η σημερινή μου παρουσία εδώ. Το Υπουργείο Γεωργίας μελετά μέτρα για να στηρίξει την πατατοκαλλιέργεια. Πρέπει επιτέλους να ρυθμίσουμε λίγο αυτά τα θέματα της εμπορίας. Είναι κρίμα να φυτεύουμε έτσι αλόγιστα, χωρίς να γνωρίζουμε τον τελικό προορισμό. Αντιλαμβάνουμε τα τελευταία χρόνια, λόγω της οικονομικής κρίσης, πολλοί κόσμος έχει στραφεί στην Ήπεθρο, αλλά πάντοτε όλα πρέπει να γίνονται με μέτρο και με προγραμματισμό. Την παρουσία τους έδωσαν μεταξύ άλλων βουλευτές αλλά και ο πρόεδρος της Συμμαχίας Πολιτών Γιώργος Λιλίκας. Καλοκαίρι και όπως κάθε χρόνο η Αγία Νάπα έχει την τιμητική της. Ικανοποιημένοι δηλώνουν οι τουρίστες στον Έλφο. Αγία Νάπα, η φετινή χρονιά έχει ξεπεράσει κάθε προηγούμενο σε ό,τι αφορά την κάθοδο τουριστών. Ο καυτός ήλιος, οι χρυσές σαμούδιες με τα κρυστάλλινα νερά, ιδανικά για βουτιές, η μεσογειακή κουζίνα αλλά κυρίως η νυχτερινή διασκέδαση τραβάνε σαν μαγνήτη στους ξένους. Why did you choose Αγία Νάπα for your holidays? Because the sea is so warm and blue and the temperature is good. Because of sandy beaches, well, nice weather, but it's almost everywhere in Cyprus. And we were looking for a hotel to stay with kids, and we found very good opportunity here. Because it's good beaches and sunny, and I love Cyprus. Everyone are nice here. Weather is perfect, but beware for the sun. The clubs are great, and the restaurants are great too. But most likely because of the weather. It's very nice weather here.
Σύμφωνα και με τον τοπικό άρχοντα της περιοχής, χρονιά ρεκόρ φαίνεται να είναι η φετινή για τον τουρισμό. Φέτος διανύουμε την καλύτερη τουριστική περίοδο που είχαμε ποτέ. Τόσο από απόψεως αφίξεων, διανυκτερεύσεων, αλλά και πλευράς εσόδων από τον τουρισμό. Η Αγία Ανάπα φέτος υπολογίζουμε ότι θα ξεπεράσει σε αφίξεις από το εξωτερικό τις 700.000 τουρίστες. Τα τουριστικά θέρετρα είναι ήδη υπερπλήρη. Είναι 12:30 το μεσημέρι και όπως βλέπετε κι εσείς δεν πέφτει ούτε καρφίτσα, ενώ δεν υπάρχει καμία διαθέσιμη ξαπλώστρα, αφού από πολύ νωρίς το πρωί οι τουρίστες έχουν ξεχυθεί στις παραλίες της Αγίας Νάπας. Η έμφυτη φιλοξενία και η ευγένεια των Κυπρίων σκλαβώνουν τους ξένους. Όπως ανέφεραν στον Αλφα, στην Αγία Νάπα βρίσκουν ένα περιβάλλον ζεστό και φιλικό. This is a very interesting place. I see and meet with the other interesting people. I think it's a pretty place. We've been here 10 or 11 times before, so yeah, it's our favorite place. Because it is great, it's so sunny here. I like Hagia Napa and Cyprus. It's like the capital of nightclubs. It's great. Prices okay. Prices is okay. Like in Moscow. Yes, like in Moscow. Ξενοδόχοι, εστιατόρες και πολιτές τουριστικών ειδών τρίβουν τα χέρια, καθώς το καλοκαίρι είναι χρυσοφόρο. Το όνομά του είναι Κάμα και αγαπάει το σέρφινγκ. Δεν μιλάμε για κάποιον επαγγελματία σέρφερ, αλλά ένα γουρουνάκι που λατρεύει την θαλάσσια σανίδα. Αυτός είναι ο Κάμα και λατρεύει το κολύμπι. Όμως όπως βλέπετε δεν του αρέσει απλά το νερό, αλλά τρελαίνεται και για θαλάσσια σπορ. Ο Κάμα κάνει σέρφινγκ σαν πρωταθλητή στη θαλάσσια περιοχή του Άχου, στη μαγευτική Χαβάη. His hoof just locked right in on the board. Όλα άρχισαν από ένα τύχημα. Ο Κάμα παραπάτησε και έπεσε σε πισίνα. Από τότε κολυμπάει σαν Ολυμπιονίκης. He fell in the pool one day and started swimming. I was like, oh, he can swim. Guarantee he can surf. You know, he followed me into the water, jumped on the board. Και μετά τη θαλάσσια βόλτα, ο Κάμα απολαμβάνει ένα γρήγορο ντους. Κάνοντας σέρφινγκ, συγκεντρώνει τα βλέμματα των περαστικών. Κάποιες φορές μάλιστα παραδίδει μαθήματα σε μικρούς σέρφερς. It's pretty funny to watch. Like he knows what he's doing. Το αφεντικό του, ο Kai Holt, είναι χαρούμενος, καθώς το σερφ δεν χρειάζεται πια να είναι μόνος, αλλά παρέα με το αγαπημένο του κατοικίδιο, που δυστυχώς για αυτόν κλέβει την παράσταση. Το SUP είναι η νέα λέξη στα θαλάσσια σπορ. Πάμε να δούμε τι ακριβώς είναι. Το καλοκαιράκι είναι στα καλύτερά του. Το νερό στη θάλασσα ζεσταίνεται και οι παραλίες φύζουν από ζωή. Ένα από τα θαλάσσια σπορ που τα τελευταία χρόνια έχει καταφέρει να κλέψει τις καρδιές όλων είναι το stand-up paddle boarding, γνωστό και ως SUP. Δεν είναι windsurfing και δεν είναι surfing. Είναι κάτι ενδιάμεσο. Είναι μια μεγάλη σανίδα τύπου surf, ειδικά σχεδιασμένη για να στεκόμαστε όρθιοι. Κινείται στο νερό με τη βοήθεια ενός σκουπιού. Πρόκειται για έναν ιδιαίτερα διασκεδαστικό τρόπο να κόβεις βόλτες στη θάλασσα όρθιος ή γονατιστός. Εάν η θάλασσα είναι λάδι, θα το ευχαριστηθείς πολύ. Το SUP γυμνάζει όλο το σώμα και απευθύνεται σε άτομα όλων των ηλικιών. Για να βελτιωθούν οι επιδόσεις, χρειάζεται εξάσκηση. Στέκεσαι σε μια σανίδα και κάνεις σκουπί. Χρειάζεται να έχεις λίγη ισορροπία. Αν δεν έχεις ισορροπία, την αποκτάς στα πρώτα 30 λεπτά. Όπως βλέπετε, το SUP είναι πολύ καλή γυμναστική. Μπορεί κάποιος να το κάνει είτε για χαλάρωση, είτε για να ξεφύγει από την καθημερινότητα. Όμως μπορούν να το κάνουν και σαν πιο έντονο, πιο γρήγορα για γυμναστική. Τις ρίζες της όρθιας σανιδοκοπηλασίας τις συναντάμε χιλιάδες χρόνια πριν σε αρχαίους πολιτισμούς της Αφρικής και της Νότιας Αμερικής, οι οποίοι χρησιμοποιούσαν σανίδες και κανό. Με τον τρόπο αυτό ψάρευαν και πολεμούσαν σε δύσκολες θαλάσσιες συνθήκες. Το SUP είναι πολύ καλός τρόπος για διασκέδαση για όσους αγαπάνε τα θαλάσσια σπορ. Με τις καλύτερες εντυπώσεις έφυγε από τη Γερμανία το πριγκιπικό ζεύγος της Βρετανίας μαζί με τα δύο παιδιά τους, τα οποία έκλεψαν την παράσταση. Λίγο πριν φύγουν μάλιστα, η Κέιτ διεύθυνε και την φιλαρμονική του Αμβούργου.
βρήκε σε ρόλο μαέστρου. Η πριγκίπισσα Κέιτ παίρνει την μπαγκέτα και διευθύνει την ορχήστρα, εντυπωσιάζοντας μουσικούς και θεατές που βρίσκονται στο κτίριο της Φιλαρμονικής του Αμβούργου. Είχε προηγηθεί η επίδειξη ικανοτήτων στη μαγειρική, με το πριγκιπικό ζεύγος να φτιάχνει πρέτσελ, το γερμανικό παραδοσιακό ψωμί, και να αποθεώνεται από τους κατοίκους της Χαϊδελβέργης. Άριστα πήραν και στην κοπηλασία. Ο γερμανικός λαός αγκάλιασε από την πρώτη στιγμή τους δούκες του Cambridge, που πραγματοποίησαν τριήμερη επίσημη επίσκεψη στη χώρα, σε μια προσπάθεια να βελτιώσουν την εικόνα της γυραιάς Αλβιώνας μετά το Brexit. Η στάρα αυτής της επίσκεψης όμως ήταν ο Τζόρτζ και η Σαρλότ. Η μικρή πριγκίπισσα μάλιστα τράβηξε τα φλάς των φωτογράφων με τα καμώματά της. Έσπασε το πρωτόκολλο που ακόμη δεν γνωρίζει και επαναστάτησε, προτού μπει στο ελικόπτερο. Στείλωσε τα ποδαράκια της και κάθισε στο έδαφος, αναγκάζοντας την Κέιτ να τη μαλώσει. Όσο για τον Τζόρτζ, το μόνο που έδειχνε να τον ενδιαφέρει ήταν το ελικόπτερο και πώς θα μάθει να το πιλοτάρει σαν τον μπαμπά του. George was very excited. I think he recognized the profession his dad is doing already, and he wanted to try the pilot helmet instantly. Έχεις τη δύναμη να ξεπερνάς τα όρια στην επικοινωνία σου. 4,5G από τη Sita Mobile Vodafone. Sita Mobile Vodafone. Power to you. Ώρα για την αθλητική μας ενημέρωση. Μαζί μας ο Νίκος Κατσαρός. Νίκο, σε χαιρετώ. Από ό,τι αντιλαμβάνομαι, είμαστε σε ρυθμούς προετοιμασίας για όλες τις ομάδες, ειδικά οι Ευρωπαίοι, έτσι δεν είναι? Ευρωπαϊκή εβδομάδα, πρώτοι αγώνες για τον τρίτο προκριματικό γύρο. Κυρίες και κύριοι, ενθαρρυντικά μηνύματα για το μέλλον παρά την ήττα με 2-0 από τη Σίγμα Όλομουτς, άφησε η Ομόνοια στο πρώτο της φιλικό. Ο Πάπας Χρυσταδούλου εμφανίστηκε σίγουρος πως οι πράσινοι θα είναι έτοιμοι στην πρεμιέρα του πρωταθλήματος. Τα νέα αποκτήματα αρχίζουν και ανεβάζουν ρυθμούς και κάποιοι θα πάρουν λεπτά συμμετοχή στο νέο τεστ αύριο με την Χάπουελ Τελαβίβ. Πρώτη γεύση για τον Πάμπο Χρυστοδούλου από την Ομόνοια της νέας χρονιάς. Το τριφύλι τήθηκε 2-0 από την σαφέστατα πιο έτοιμη Σίγμα Όλομουτς, που βρήκε δίχτυα δύο φορές από το σημείο του πέναλτι. Τηρουμένων των αναλογιών, από τη στιγμή που έλειπαν συνολικά 9 ποδοσφαιριστές, η εικόνα που άφησαν οι πράσινοι ήταν ενθαρρυντική για το μέλλον. Το σημαντικό για μένα είναι ότι βρέθηκαν ευκαιρίες και σιγά σιγά η Ομόνοια άρχισε να γίνεται ομάδα και, όπως έχετε δει, λειτουργάει όλη η ομάδα. Και τακτικά, αλλά και θα έλεγα και την ώρα που χάνε την μπάλα, αλλά και την ώρα που κρατάμε την μπάλα, ξεκίνησαν πλέον να μπαίνει αυτή η δουλειά που έχουμε κάνει μέχρι τώρα και η φιλοσοφία, και παιχνίδι με παιχνίδι σίγουρα η ομάδα θα παρουσιάζεται πολύ καλύτερη. Σιγά σιγά τα νέα αποκτήματα της ομάδας ανεβάζουν ρυθμούς. Στη σημερινή πρωινή προπόνηση συμμετείχε ο Μπόρχα Ικίθα. Στόχος είναι ο βαθμός ετοιμότητας να είναι στο μέγιστο επίπεδο όταν θα αρχίσουν οι επίσημες υποχρεώσεις της Ομόνοιας. Ο απότερος σκοπός για μας είναι η πρώτη αγωνιστική του πρωταθλήματος, που εκεί είναι που μετρούν και βαθμοί, αλλά και εκεί είναι που θέλουμε να δώσουμε βαρύτητα να είναι η ομάδα έτοιμη. Οι πράσινοι αύριο θα αντιμετωπίσουν τη Χάπουελ Τελαβίβ, στις 27 Ιουλίου τη Λεχ Πόζναν και 4 ημέρες αργότερα τη Ζαγκλέμπιε. Τα αποκαλυπτήρια ενώπιον του κοινού τους θα γίνουν στις 5 Αυγούστου με τον Ολυμπιακό Λευκοσίας, ενώ θα ακολουθήσουν ακόμη δύο φιλικά στην Κύπρο, με Άρη και με Νέα Σαλαμίνα, στις 8 και 12 Αυγούστου αντίστοιχα. Τον 25χρονο Κροάτι μεσοπιθετικό Αντώνιο Γιάκολης απέκτησε με τη μορφή δανεισμού από την Στέα Βουκουρεστίου Απόλλωνας. Στον Αποέλ ο Μιλάνοφ δεν προλαβαίνει τη Βιτόρουλ, η οποία χθες γνώρισε την ήττα με 2-0 από την Κλουζ στο πρωτάθλημα της Ρουμανίας. Στη Δανία ο Πιέρο Σωτηρίου έκανε ονειρεμένο ξεκίνημα με την Κοπεχάγη, καθώς πέτυχε 2 γκολ στην πρεμιέρα της νέας του ομάδας στο πρωτάθλημα. Ακόμα ένα βέλος στη φαρέτρα του Απόλλωνα. Οι Γαλάζιοι συμφώνησαν με τον Κροάτι Μάρτιν Γιάκολης, που αγωνίζεται στα άκρα της επίθεσης. Ο Γιάκολης είναι 25 ετών και από το 2016 αγωνιζόταν στη Στεάο Αβουκουραστίου, με την οποία μέτρησε 19 συμμετοχές και ένα γκολ. Στο πρώτο μισό της σεζόν έπαιξε στην Κλουζ, έχοντας 5 αγώνες και ένα γκολ. Ο ποδοσφαιριστής έχει αγωνιστεί με όλες τις εθνικές ομάδες της Κροατίας. Στον Αποέλ ούτε σήμερα κατάφερε να προπονηθεί ο Μιλάνοφ, γεγονός που τον θέτει εκτός πλάνων του Μάριο Μπέιν για τον πρώτο αγώνα με την Βιτόρουλ στην Κωνσταντσα. Ο Αρτιματάς ετοιμάζεται για να τον αντικαταστήσει, ενώ Εφρέμ και Καρλάο ανεβάζουν ρυθμούς για να μπορέσουν να βοηθήσουν στον επαναληπτικό στο Γάσι Πίσης 2 Αυγούστου. Η Βιτόρουλ στην πρεμιέρα του πρωταθλήματος της Ρουμανίας χθες βράδυ γνώρισε την ήττα με 2-0 από την Κλουζ. Οι περσινοί πρωταθλητές δεν παρουσίασαν καλό αγωνιστικό πρόσωπο και έκαναν πολλά αμυντικά λάθη. Ο Γκιόργκε Χάτζη εμφανίστηκε αρκετά προβληματισμένος, ενώ όπως είπε δεν θα αγωνιστεί κόντρα στον Αποέλ, το μεγάλο
μεγάλο αστέρι της ομάδας, ο 19χρονος επιθετικός Φλωρινέλ Κόμαν. Ένας λιγότερος πονοκέφαλος για τους γαλαζοκίτρινους. Τρελαίνει τη Δανία ο Πιέρος Σωτηρίου. Ο Κύπριος Άσος έκανε ονειρεμένο ντεμπούτο στο πρωτάθλημα με την φανέλα της νέας του ομάδας, την οποία οδήγησε σε νίκη με 3-0 κόντρα στην Ράντερς για την πρώτη αγωνιστική της Super League. Ο διεθνής επιθετικός σκόραρε με κεφαλιά στο 1 το λεπτό, ανοίγοντας λογαριασμό στην Κοπεγχάγη. Πριν τελειώσει το παιχνίδι, ο Πιέρος έβαλε ακόμη ένα γκολ στον 90 λεπτό και διαμόρφωσε το τελικό σκορ. Σε σημαντικούς φιλικούς αγώνες, με ένα εκπληκτικό Νεϊμάρ, η Μπαρτσελόνα επικράτησε 2-1 της Γιουβέντους. Η Τσέλσι νίκησε 3-0 την Άρσεναλ, ενώ η Σπόρτινγκ Λισαβόνας επιβλήθηκε 2-1 της Μονακό. Το Super Cup στο Βέλγιο κατέκτησε η Άντερλεχτ, η οποία κέρδισε 2-1 τη Ζούλτε Βάραγγεμ. Η Μπαρτσελόνα νίκησε 2-1 τη Γιουβέντους στο πλαίσιο του International Champions Cup, με τον Ερνέστο Βαλβέρδε να πανηγυρίζει την πρώτη του νίκη στον πάγκο των Καταλανών. Ο φιλικός αγώνας εξελίχθηκε σε σόου του Νεϊμάρ, ο Βραζιλιάνος Superstar, που είναι το πρόσωπο της επικαιρότητας λόγω Paris Saint-Germain, άνοιξε το σκορ στο 15. Στο 25 έκανε ό,τι ήθελε την έμενα των Μπιανκονέρι, χόρεψε σάμπα τους αμυντικούς και νίκησε για δεύτερη φορά τον Τζίτζι Μπουφόν. Για την Βέκια Σινιόρα σκόραρε ο Κιελίνη, ύστερα από εκτέλεση κόρνερ στο 63. Η Τσέλσι επικράτησε 3-0 της Άρσεναλ σε φιλικό παιχνίδι που διεξήχθη στο Πεκίνο. Στο 40 ο Βίλιαν πέτυχε το 1-0 και δύο λεπτά αργότερα ο Μπατσουαγί σημείωσε το 2-0. Στο 49 ο Βέλγος Φορ διαμόρφωσε το 3-0 για την ομάδα του Αντώνιο Κόντε, που συνεχίζει με φόρα από τον περσινό θρίαμβο στην Premier League. Στη Λισαβόνα η Sporting αντιμετώπιζε τη Μονακό σε ένα ακόμα δυνατό φιλικό τεστ. Οι Ζεύρες προηγήθηκαν στο 32 με τον Μπρούνο Φερνάντες και δύο λεπτά πριν το φινάλε του ημιχρόνου διπλασίασαν τα τέρματά τους με τον Ολλανδό Μπας Ντόστ. Για τους Μονεγάσκους μείωσε λίγο πριν την εκπνοή της αναμέτρησης ο Καρίγιο. Στο Τόκιο, οι Κασίμα Άντλερς επικράτησαν 2-0 της Σεβίλης. Πρωταγωνιστής της νίκης των Ιαπωνέζων ήταν ο Γιούμι Σουζούκι, που πέτυχε και τα δύο γκολ στο 72 και στο 90. Στο Κονστάντ Βαντεστόκ των Βρυξελών, η Άντρελεχτ κατέκτησε το Super Cup κερδίζοντας 2-1 τη Ζούλτε Βάραγγεμ. Η Ζούλτε ευνηδίασε τους πρωταθλητές καθώς μπήκε στη θέση του οδηγού μόλις στο τρίτο λεπτό με τον Τεφό. Οι τυπικά γηπεδούχοι αντέδρασαν και στο 46 με τον Χανί έφεραν το μάτς στα ίσα. Στο 59 έφτασαν στην ανατροπή με τον Τρεμπέλ να δίνει στην ομάδα του το πρώτο τρόπαιο της χρονιάς. Η Εθνική Μπάσκετ Νέων της Ελλάδας σε λίγα λεπτά διεκδικεί το στέμμα της πρωταθλήτριας Ευρώπης στον τελικό με αντίπαλο το Ισραήλ. Η ελληνική ομάδα χθες έκανε μια εκπληκτική εμφάνιση και συνέτριψε την Εθνική Ισπανίας με 77-56. Οι παίκτες της εθνικής μας ομάδας πανηγυρίζουν έξαλλα την πρόκρισή τους στο τελικό του Ευρωμπάσκετ νέων ανδρών. Πραγματοποιώντας εξαιρετική εμφάνιση, οι μάγκες με τα μπλε επικράτησαν με 77-56 πρωταθλήτριας Ευρώπης Ισπανίας και προκρίθηκαν στο μεγάλο τελικό της διοργάνωσης, όπου θα αντιμετωπίσουν απόψε σε 9 και 4 το Ισραήλ. Σίγουρα είμαστε πολύ χαρούμενοι, πάμε να το πάρουμε τώρα. Εδώ και 5 χρόνια η συγκεκριμένη φουρνιά ανελιπώς είναι στις 4 καλύτερες ομάδες της Ευρώπης. Δεν θυμάμαι άλλη ελληνική ομάδα, εθνική ομάδα να υπάρχει τέτοια συνέπεια ποτέ στα χρονικά και νομίζω ότι τους αξίζουν πάρα πολλά συγχαρητήρια. Συγκλονιστική εμφάνιση από τον Βασίλη Χαραλαμπόπουλο, που σημείωσε 19 πόντους με 5 assist και 4 rebound, με τον Θοδωρή Καρά να σταματά στους 16 πόντους. Οι παίκτες του Ηλία Παπαθεοδόρου σαν μια γροθιά δείχνουν να απολαμβάνουν τη μεγάλη τους επιτυχία χωρίς να βάζουν ταβάνι στα όνειρά τους. Στόχος τους πλέον το χρυσό μετάλλιο, το πρώτο της εθνικής νέων μετά το 2009. Επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι και πάμε να ρίξουμε μια ματιά στον καιρό. Φόρεσε στο χέρι σου το Payband και πλήρωσε απλά, γρήγορα και με στυλ. Σε 4 φανταστικά χρώματα. Payband και Prepaid Payband από την Ελληνική Τράπεζα. Αύριο καιρό στεναρχικά κυρίως έθριος, όμως νεφώσεις που θα αναπτύσσονται το μεσημέρι και το απόγευμα ενδέχεται να δώσουν μεμονωμένη βροχή στα ορεινά. Η ελάχιστη θερμοκρασία στη Λευκωσία θα είναι 24 βαθμοί και η μέγιστη 34 βαθμοί Κελσίου. Η θερμοκρασία στην Κερίνια θα κοιμανθεί από 24 μέχρι 38 βαθμούς. Στην Αμόχωστο και στη Λάρνακα η ελάχιστη θερμοκρασία θα είναι 24 και η μέγιστη 34. Στη Λιμεσσό η θερμοκρασία θα κοιμανθεί από 24 μέχρι 34 βαθμούς Κελσίου.
Στην Πάφο η θερμοκρασία από 23 θα ανέλθει στους 32. Στα ψηλότερα ορεινά η ελάχιστη θερμοκρασία θα είναι 17 και η μέγιστη 30. Οι άνεμοι θα πνέουν αρχικά θαλάσσια ασθενείς τριών μποφόρ για να καταστούν σταδιακά νοτιοδυτική ως βορειοδυτική ασθενείς μέχρι μέτρη 3 με 4 μποφόρ και παροδικά το απόγευμα στα νότια παράλια μέχρι ισχυρή 4 με 5 μποφόρ. Η θάλασσα θα είναι γενικά λίγο ταραγμένη. Οι μέγιστες θερμοκρασίες αύριο στις ευρωπαϊκές πρωτεύουσες θα είναι Αθήνα 36, Βρυξέλλες 19, Παρίσι 21, Ρώμη 31, Λονδίνο 21 και Μόσχα 22 βαθμοί. Alpha Bank στηρίζει ενεργά κάθε επιχειρηματία με τα Alpha επιχειρηματικά δάνεια. Επιχειρείς μαζί σου από την Alpha Bank. Με ευνοϊκούς όρους για μικρομεσαίες επιχειρήσεις σε συνεργασία με την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων. Το επίπεδο ρήπανσης της ατμόσφαιρας σήμερα στη Λευκοσία ήταν ψηλό. Στη Λάρνακα, στο Παραλίμνη και στην Πάφο ήταν μέτριο. Στη Λεμεσό ήταν χαμηλό. Η ωραία τιμή σκόνη σήμερα ήταν Λευκοσία 54, Λάρνακα 34, Παραλίμνη 42, Λεμεσό 45 και Πάφο 51. Η ωραία τιμή διοξιδίου ταζότου ήταν Λάρνακα 10, Παραλίμνη 2 και Λεμεσό 12. Θράψη κάνουν βίντεο με κορίτσι το οποίο τραγουδά μία από τις μεγαλύτερες επιτυχίες του καλοκαιριού. Ο αδερφός της την βιντεοσκοπεί και συνεχώς ανεβάζει τα κατορθώματά της στο διαδίκτυο. Despacito, η μεγάλη επιτυχία του φετινού καλοκαιριού. Νούμερο 1 σε 45 χώρες, με 2,5 δισεκατομμύρια θεάσεις στο YouTube και τη μικρή Νιάνα να έχει βρει τον πελάτης από το κινητό του αδελφού της. Ήταν Despacito, Νιάνα. Στο σούπερ μάρκετ. Ήταν Despacito. Όταν ρουφά τα μακαρόνια της. Μέσα στο αυτοκίνητο. Τους ρέγγε ρυθμούς από το Πόρτο Ρίκο γεμίζουν παραλίες, σάλες χορού. Ηλεοφόρος της δόξας του Λος Άντζελες. Σε αυτό το σημείο το δελτίο μας ολοκληρώθηκε. Ευχαριστούμε που επιλέξατε τον Αλφα για την ενημέρωσή σας. Για συνεχή ενημέρωση επισκεφτείτε το alphanews.live. Αμέσως μετά μη χάσετε την ξένη κινηματογραφική ταινία Two Weeks Notice. Κυρίες και κύριοι, να έχετε ένα καλό βράδυ.